έτσι ελαφρύ πρώτο μέρος της εκπομπής, το μουσικό και παιδικό και χαριτωμένο. Πάμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Πάμε με ψυχαγωγία, εναλλακτικές δραστηριότητες κοντά στη φύση, μια λέσχη με ιστορία που έχει ψυχαγωγήσει πολύ κόσμο. Έχει περάσει λαός και κολονάκι που λέμε έτσι, λαϊκιστή από εκεί. Είναι η ορειβατική λέσχη Κεφαλονιάς. Έχουμε κοντά τον κύριο Γεράσιμο Κουταβά, Ξαλωμάκη, εγώ δεν μπορώ να σου πω αλλιώς. Και θα μας συστήσεις και το μέλος του Συμβουλίου που έχεις κοντά σου. Εσύ, θα κάνεις εσύ το presentation. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά, καλά. Πώς φαίνεται το στούντιο, έχεις ξανακάνει εκπομπή? Δεν έχει δείχνει ποτέ, παιδιά. Α, είδες, φορά. για όλα υπάρχει η πρώτη φορά. Αυτό είναι καλό. Καλησπέρα στους ακροατές σας, πάνω απ' όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαστε η Ορειβατική Λέσχη Κεφαλονιάς. Είμαι ο Γεράσιμος Κουταβάς και μαζί μου είναι ο Γιώργος Πυράτος, φίλος, συνορειβάτης και μέλος του ΔΣ της Λέσχης. Και που έχουμε πάει μαζί και με την υπόλοιπη στην παρέα. Θα μας πεις δυο λόγια για την ιστορία της Λέσχης, δηλαδή πότε ξεκίνησε και τα λοιπά. Ναι, θυμάσαι, βασικά, περίπου. Ναι. Η Λέσχη, Γιώργο, είναι από τις πιο personal. Είναι από το... Η Λέσχη ξεκίνησε το 2014. Πιο πριν, βέβαια, υπήρχε ο Εργατικός Σύλλογος της Κεφαλονιάς. Εγώ ήμουν από τα ερευνητικά μέλη του συλλόγου. Διασπάστηκε, Εντάξει, τώρα πού να πούμε Πάμε χρόνια. Πότε έγινε το 2008. Το 2008 σχηματίστηκε ο Εργατικός Σύλλογος της Κεφαλονιάς. Διασπαστήκε και το 2014 από μια ομάδα από τον Σύλλογο φτιάξαμε την Ορειβατική Λέσχη της Κεφαλονιάς. Και από εκεί και πέρα έχουμε κάθε χειμώνα, έχουμε κάθε Κυριακή διαδρομές εδώ στην Κεφαλονιά και συνήθως κάνουμε πολλές φορές 4 διαδρομές και εκτός Κεφαλονιάς. Ψωμίσεις δηλαδή. Συνήθως έχουμε πεζοπορικές ορειβατικές διαδρομές, λίγες έχουν και ορειβατικό χαρακτήρα, οι περισσότερες είναι σε αυτή την κατεύθυνση οι ορειβατικές που έχουμε. Θέλω να μου πείτε τώρα για κάποιον ο οποίος δεν γνωρίζει τι εστί ορειβασία τέτοιου τύπου. Την ορειβασία την έχουμε συνδυάσει εμείς ότι παίρνουμε γάντζους εδώ, κρεμάμε εδώ και αρχίζουμε και κάνουμε αναρρίχηση. Ναι, ο κόσμος όμως. Παρεμφερές. Εντάξει, είναι μια ορειβασία. Ο κόσμος δεν ξέρει λεπτομέρειες έτσι. Θέλεις να μας πεις σε ποιο κοινό απευθύνεται, τι προϋποθέσεις πρέπει να έχει αυτός που θα κάνει ορειβασία. Το κοινό σε όλους θεωρητικά απευθύνεται, σε ενήλικες πιο πολύ. Είναι μια υπαίθρια δραστηριότητα γι' αυτό. Κάποια φυσική κατάσταση. Σαφώς. Όπως όλες οι υπαίθριες δραστηριότητες, θέλουν μια αλφα φυσική κατάσταση, έναν αλφα εξοπλισμό, υπόδηση, κάποια έξτρα εξοπλισμό, αυτά ως επιτοπλισμό. Και φυσικά πάνω απ' όλα διάθεση για όλα αυτά. Και φυσικά μια φυσική κατάσταση υποτυπώδης. Λίγο πάνω από το υποτυπώδης, εντάξει. Σε τι διαδρομές πηγαίνετε, τι διάρκεια έχουν και πώς γίνεται τον τεραβέλ, δηλαδή από πού ξεκινάνε? Οι διαδρομές που έχουμε και προγραμματίζουμε έχουν βαθμούς δυσκολίας. Είναι αλφα βαθμούς δυσκολίας, είναι αυτές οι διαδρομές που είναι περίπου μέχρι τις 6 ώρες και οι ψωμετρικές διαφορές είναι κάτω από 1000 μέτρα στο συνήθως ακολουθάμε ορειβατικές διαδρομές που έχουν μονοπάτια χαραγμένα, ώστε να μην υπάρχουν πρόσθετες δυσκολίες. Δεν έχουμε συνήθως αναρχητικές διαδρομές, δεν κάνουμε σε αυτό. Έχουμε κατά βάση πεζοπορικές ορειβατικές. Αυτές λίγες χαρακτηρίζαμε ορειβατικές διαδρομές που έχουν και ένα βαθμό δυσκολίας και ένα βαθμό επικινδυνότητας στο αυτό. Εκεί θέλει μια πιο εξειδίκευση στο να κινείσαι σε αυτά τα σημεία. Δηλαδή να μπορείς να μην έχεις βαρύ ψωμοβία, να μην έχεις καλύτερη φυσική κατάσταση. Αυτές οι διαδρομές συνήθως χαρακτηρίζουμε εμείς Β και μερικές μπορεί να είναι και Γ σε βαθμό δυσκολίας. Έχουν δηλαδή πιο απαιτητικές. Το γάμα τι είναι δηλαδή? Έχουν κάποιες διασχίσεις, δηλαδή μπορεί να κάνουν μια διάσχιση και να είναι 15 χιλιόμετρα, 17 χιλιόμετρα. Ταυτόχρονα
έχουν και μεγάλη υψομετρική διαφορά. Είναι Δηλαδή ανάβαση, για να ανέβουμε πάνω και τέτοια. Και πιθανόν να υπάρχουν και κάποια σημεία τα οποία να είναι εκτεθειμένα. Δηλαδή να περνάμε από σημείο που να είσαι εκτεθειμένος το μονοπάτι δηλαδή που διασχίζεις, να από τη μεριά κάτω να υπάρχει να πούμε και ένα βάραφρο, κάτι το οποίο να έχει αυτό ένα βαθμό δυσκολίας. Σε αυτό το σημείο ακολουθούν λίγα άτομα δηλαδή που να μπορούν να έχουν. Δηλαδή διασχίζεται κάποιο σημείο με κενό. Ναι, ναι. Παραδείγματος χάρη, ας πούμε, για να ανέβεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, στο Μύθικα, και τέτοια. Ή να πας από την Καπόσκαλα που είναι μια διαδρομή που ανεβαίνει στο Μύθικα, ή να πας να ανέβεις από το Λούκι. Έχει και βαθμούς δυσκολίας αυτό, διότι όταν, ας πούμε, ανεβαίνεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, από τα ζωνάρια για να ανέβεις επάνω στην κορφή στο Μύθικα είναι 200 μέτρα υψομετρική, αλλά από κάτω σου έχεις άλλα 400 μέτρα που είναι κάτω. Όταν ανέβεις εσύ στα 918 που είναι και μετά κοιτάς κάτω, μπορεί και να πάθεις μια κρίση πανικού. Να πάθεις μια κρίση πανικού. Να πάθεις μια κρίση πανικού, ξέρετε, αν δεν έχεις μια σχετική εμπειρία ή αν δεν έχεις την. Είναι επικίνδυνες οι διαδρομές, όχι, αυτές που πάμε εμείς όχι. Κατά κανόνα δεν είναι επικίνδυνες οι διαδρομές. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή ακριβώς βρισκόμαστε στη φύση και οι δραστηριότητες έχουν. Υπάρχει και ένας βαθμός επικίνδυνος. Δηλαδή, το φαράκι της Σαμαριάς, ας πούμε, παραδείγματος χάρη τώρα, θεωρούταν ασφαλές. Όμως, ναι, φαράκι της Σαμαριάς έπεσε μια πέτρα από πάνω, χτύπησε τον άνθρωπο. Κάτω τον Ισπανό, ας πούμε, τώρα που τραυματίστηκε. Θέλω να πω ότι θα πρέπει να έχεις το κράνος σου, αν περνάς από σημεία που μπορεί να πέσουν από παράγια και τα λοιπά, να χρησιμοποιήσεις. Φοράτε και κράνη. Εμείς όχι, δεν πηγαίνουμε σε διαδρομές τέτοιες. Ας πούμε, ξέρω εγώ, στο φαράκι της Σαμαριάς δεν φορούσαν κράνη. Τώρα πιθανόν να φοράνε άμα πηγαίνουν με και τέτοια. Γιατί δεν υπήρχε μια σχετική ασφάλεια. Έγινε ο σεισμός, πέσανε οι πέτρες, αυτά μπορεί να συμβούν. Ρώτα στο Μάκη μια απορία δικιά μου. Οι άνθρωποι που ακολουθούν μια διαδρομή είναι διαφορετικής δυναμικής. Δεν είναι, διαφόρων ηλικιών κτλ. Πώς γίνεται, ένας πάει μπρος, ο άλλος πίσω και άμα ξεμείνει κανένας. Αυτό είναι θέμα αρχηγού, ας πούμε. Είναι θέμα αρχηγού, είναι και η πειθαρχία της ομάδας. Είναι πολλά. Εντάξει, όταν κάποιος ξεκινάει και με την ομάδα, πρέπει να έχει στο μυαλό του ότι ξέρω, δεν είναι όλες οι διαδρομές για όλους. Φυσικά και αυτόν. Και να είναι και καλός κριτής του εαυτού του ως προς τη φυσική κατάσταση. Δεν έχουμε όλη φυσική κατάσταση. Κρίνετε εσείς αν μπορεί κάποιος να ακολουθήσει μια συγκεκριμένη διαδρομή ώστε να τον συμβουλεύσει? Βασικά κοιτάζω κι εγώ να δω ποιοι είναι στη διαδρομή. Έχει τύχει να συμβουλεύσει κάποιον να μην έρθει, ας πούμε? Ναι, γιατί... έχει τύχει γιατί εντάξει, είναι η ασφάλεια και η δική του και της ομάδας. Και δηλαδή, άμα κάποιος ξεμείνει, πώς γίνεται, δηλαδή προχωράνε ο ένας πίσω από τον άλλον και κάποιος κουραστεί, είναι σε κακή μέρα. Να σας πω, πέρα από το ότι βγαίνοντας στη φύση ζεις κάποια άλλα πράγματα, υπάρχουν και άλλα πράγματα μέσα στην ομάδα. Η λειτουργία αλληλεγγύη, πρέπει να υπάρχει αλληλεγγύη, μια συναδελφικότητα. Είμαστε μια παρέα. Σαφώς, ας πούμε, η ομάδα δεν μπορεί να μην έχει την ίδια δυναμικότητα. Αλλά όμως θα πάμε με ένα ρυθμό τέτοιο που να ακολουθούν όλοι, ας πούμε. Λίγο πολύ να είναι στο ίδιο επίπεδο. Μπορεί κάποιοι να φύγουν λίγο πιο μπροστά, κανονικά πρέπει να έχουν οπτική επαφή. Εάν, ας πούμε, κάποιοι θέλουν να φύγουν μπροστά, ας πούμε, κατά κανόνα είναι κάτι το οποίο δεν το συνιστούμε, ας πούμε. Θέλουμε να πηγαίνει μια ομάδα με και βαθμό δυσκολίας. Αν έχουμε βαθμό δυσκολίας α, που είναι για όλους, ας πούμε, και το μονοπάτι και η διαδρομή. Για όλους και για παιδιά, δηλαδή. Παιδιά, ναι, εντάξει, ναι. Για παιδιά. Και σε κάποια ηλικία. Δηλαδή, ξέρω εγώ, αν πάμε στο Ρούδι, ας πούμε, εδώ μια διαδρομή, είναι ένα βαθμό δυσκολίας α, ας πούμε. Έχει χωματόδρομους, έχει. Αυτή η διαδρομή για όλους είναι και τέτοια. Τώρα, αν είμαστε και κουραστούν κάποιοι, συνήθως παίρνουν πίσω κάποιοι πιο έμπειροι για να βοηθήσουν αυτούς να προχωρήσουν δηλαδή στη διαδρομή και υπάρχει μια
αλληλεγγύη. Δεν μπορεί να αφήσει τον κόσμο να μην είναι πίσω. Εννοείται πως αυτός που έρχεται μαζί μας έχει υπόψη του ότι ξέρεις, μια πεζοπορική διαδρομή θέλει να έχει μια φυσική κατάσταση. Αυτό και σας είπα ότι προηγουμένως με ρωτήσατε από θέμα φυσικής κατάστασης. Ναι, θέλει μια στοιχειώδη και κάτι λίγο παραπάνω. Και φυσικά και εννοείται πως από τη στιγμή που έρχεται μαζί μας κάποιος σε μια πεζοπορική διαδρομή έχει και υπόψη του ότι ξέρεις, θα έχει διάρκεια, θα κουραστεί. Παίρνετε νερό και κάνετε και στάσεις και τέτοια. Φυσικά κάνουμε και στάσεις. Είναι προγραμματισμένο, ξέρει ότι θα κάνει. Ο καθένας εννοείται πως έχει τον εξοπλισμό του, υποτίθεται την πώδηση και συνιστώ και πάντα να έχουν τα μπατόν τους μαζί, τα δύο μπαστούνια που βλέπετε περπατάνε που έχουν πάρα πολλές χρήσεις. Και πολλές φορές δεν ξέρω ο κόσμος τι ακριβώς χρησιμότητα έχουν. Έχει πάρα πολλές χρήσεις αυτό. Καταρχήν έχεις καταβάσεις, είναι ένα στήριγμα στις καταβάσεις όταν κατεβαίνει. Είναι σαν να κατεβαίνουν 4 πόδια. Άρα λοιπόν είναι και μια ασφάλεια αυτό. Είναι σαν να βάσεις όταν αναβαίνουν. Όταν βάζουν δύναμη στα χέρια και είναι πιο ξεκούραστη πολλές φορές στη διαδρομή. Είναι να μετακινήσεις κάποια κλαριά που είναι μπροστά σου. Έχει και άλλες πολλές χρήσεις αυτό. Φυσικά να μην μιλήσουμε για τα παπούτσια. Υπάρχει βέβαια και η λαθασμένη νοοτροπία σε πολλούς ότι με τα θετικά παπούτσια πάμε στο βουνό και κάνουμε ορειβασία πεζοπόρια. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Ειδικά. Γλιστράνε. Όχι μόνο αυτό γλιστράνε. Δεν έχουν καλά πατήματα καταρχήν. Οι πάτοι τους είναι αφρόδες. Βέβαια. Τα μονοπάτια, ειδικά στα πάνω υψόμετρα, είναι βραχώδη. Πώς θα σταθεί ένα παπούτσι αθλητικό. Γι' αυτό. Εκεί την πάτσο. Από το λινό τρέξιμο δεν είχα πατούσα. Εντάξει, τα παπούτσια αυτά του τρεξίματος από ό,τι έχω δει έχουν άλλη κατασκευή. Έχουν πιο σκληρή σόδα. Έχουν μια επιφάνεια σκληρή από κάτω, αλλά είναι πολύ μαλακά. Πολύ εύκολα. Την πατήσαμε. Και συν της άλλης, το πιο εύκολο από όλα είναι να γυρίσει ένα πόδι. Η πότα που είναι πάνω. Πλατιά, ψηλά και μετά που είναι. Ναι, υπάρχουν διάφορα βέβαια σκληρότητας, αναλόγως και το έδαφος που έχεις να πατήσεις. Και σε περίπτωση τραυματισμού τι κάνετε με αυτό? Δηλαδή, εντάξει, λέω πάντα στον καθένα, όπως και εγώ, να έχει το καθένα στο δικό του. Ατομικό του καταρχήν το φαρμακείο. Όχι κάτι φοβερά. Οι πιο έμπειροι, ας πούμε, έχουν και κάποια πράγματα παραπάνω μαζί. Μπορεί να κουβαλάμε και ένα πιο μεγάλο φαρμακείο μαζί μας, σαν ομάδα δηλαδή, το οποίο έχει διάφορα πράγματα, επιτέλους, αυτό, μια σειρά τέτοια ζητήματα για να μπορέσουμε να καλύψουμε και τραυματισμούς. Έχουμε αλυφές, σπρέι για τα στραπουλίγματα κτλ. Υπάρχουν, να πούμε, έχουμε μαγνήσιο, έχουμε διάφορα τέτοια για να μπορούμε για κράμπες και για τέτοιες καταστάσεις. Αυτά δηλαδή σε κατά βάση, αλλά συνήθως είμαστε σε κλασικά μονοπάτια. Δεν κάνουμε ακρότητες δηλαδή σε αυτό. Που είπατε για αυτό, ειδικά τα μονοπάτια της Κεφαλαιονιάς έχουν πολύ πέτρα και θέλει σκληρή σώζα. Δηλαδή έξω που πάμε, ας πούμε, πολλά μονοπάτια έχουν κομμάτινα, δηλαδή δεν έχεις ιδιαίτερα προβλήματα. Εδώ της Κεφαλαιονιάς τα μονοπάτια της είναι με πέτρες πάρα πολύ και αν δεν έχεις τα κατάλληλα άρβιλα, πονάει το πόδι σου από κάτω. Ξέρετε πόσες φορές ένα μήνα πριν έπρεπε να κατέβει. Ξέρετε πόσες φορές έχει τύχει στον γυρισμό στο τελευταίο κομμάτι της διαδρομής να τύχει από την κούραση να γυρίσει ο ποδάρι και να του συγκρατήσει η μπότα, το άβυλο. Εντάξει, η μπότα είναι δικιά μου που χρησιμοποιώ και λέω να είναι σχετικά ψηλή, να περνάει το ύψος του αστράγαλου και να είναι σφιχτή όσο γίνεται. Πάτε δηλαδή πρέπει να γυρίσετε κιόλας εκεί που το βάζει αυτό. Μα μακάρι να μας πούμε και ένα ταξίδι που γίνουν. Πάντα είναι το βασικό σε όλα είναι η ασφάλεια. Και ταυτόχρονα νομίζω πρέπει να υπάρχει και ένα σεβασμός, ας πούμε, όσον αφορά τις αναβάσεις και τα βουνά. Γιατί μερικοί έχουν την αίσθηση ότι πάμε να κατακτήσουμε το βουνό, ας πούμε, και δεν το πατήσαμε, τα βουνά εκεί θα είναι. Αν ο καιρός χαλάσει, πρέπει να έχει και ο αρχηγός και μας πει τη σύνεση να γυρίσουν και πίσω, να μην συνεχίσουν, διότι πολλά μπορούν να συμβούν, ας πούμε, σε μια. Και μου δίνετε το πάτημα να ρωτήσω, ποιο είναι το πιο έτσι περίεργο που έχει τύχει, το πιο ευτράπελο, το πιο αστείο, ας πούμε, ευτράπελο, ή το πιο περίεργο, ή να σας έχει τύχει κάποιο συμβάν που να σας έφερε εξαπίνης, κάτι. Κοίταξε, επειδή
Εμείς, ας πούμε, είμαστε ομάδα που ακούγεται πολλές αυτές. Συνήθως δεν μπορεί να συναντήσεις. Αν είσαι με μικρότερες ομάδες, μπορεί να συναντήσεις, ας πούμε, για διάφορα από λαρκάδια, από. Και από αρκούδα δεν είχαμε στο Βόλιο. Από αρκούδα το τέτοιο. Πατήματα έχουμε δει σαν ομάδα. Σαν ομάδα πατήματα έχουμε δει. Εγώ, ας πούμε, που πηγαίνω με δύο μικρές ομάδες και τέτοια, ζαρκάδια συναντάς πολλές φορές. Στον Όλυμπο τι είχαμε συναντήσει τη φορά που κατεβαίναμε? Πού? Έγαγρος ήταν αυτό στον Όλυμπο που είχαμε κατέβει. Στον Όλυμπο είχε αγριοκάτσικα. Στον Όλυμπο είχε αγριοκάτσικα να με κατέβει στον Όλυμπο. Τώρα από τελευταία που ήμουν πάνω στην τύχη, πάνω στην Καμίλα προς το Μονίστομείο, συναντήσαμε εκεί τα λίγα αγριοκάτσικα. Είναι πάνω από το Πάπιχο αυτό. Μάλιστα. Τρομερά το πήγαινε. Πολύ ωραία το πήγαινε. Οργανώνεται σε ταξίδια εκτός Κεφαλονιάς. Βέβαια. Οργανώνεται συχνά. Ναι, 2 φορές το χρόνο πάμε. Πόσες, πότε? 3 φορές το χρόνο. 3 φορές το χρόνο εκτός νησιού. Ναι. Αχ, πάρα πολύ ωραία. Ποια είναι η δυσκολότερη διαδρομή εδώ στο νησί, ας πούμε? Η δυσκολότερη διαδρομή εδώ στο νησί είναι να πανεύουμε από Ατσουπάδες, κατά τη γνώμη μου, να βγούμε Ατσουπάδες Ζωδόκου Πηγής, Καπουλέρι και να βγούμε Μέγα Σωρό και να κατέβουμε στο περιβαλλοντολογικό. Είναι γύρω στα 15 χιλιόμετρα αυτή η διαδρομή. Είναι όλη η κορυφογραμμή του Ένφατα. Είναι και 1500 περίπου μέτρα υψομετρική διαφορά. Είναι για λίγους αυτό. Έχετε καταγράψει όλα αυτά, υπάρχουν κάπου? Πώς λέτε πάνω στην διαδρομή? Οι περισσότερες είναι καταγεγραμμένες. Πολλές όμως είναι, εντάξει, έχουμε πάει αρκετές φορές και τους ξέρουμε. Τα μονοπάτια βέβαια πολλές φορές δεν υπάρχουν, ας πούμε, ανεβαίνοντας από το Ζωοδόκου Πηγή για Καπουλέρι που είναι 800 μέτρα είναι το Ζωοδόκου και βγαίνουμε στα 1200 για να συνεχίσουμε μετά την οροσειρά του Ένου για να βγούμε πάνω στο Μέγα Σωρό. Αυτό το κομμάτι είναι μέσα στο δάσος και συνήθως δεν είναι σηματοδοτημένο, αλλά μα γνωρίζεις πού θα πας. Έχει τύχει να αλλάξει τη διαδρομή λόγω καιρικών συνθηκών, δηλαδή να αλλάξει το μονοπάτι, η διαμόρφωση του μονοπατιού? Ναι, πολλές φορές συμβαίνει να έχουν χαλάσει μονοπάτια δηλαδή και να κάνουμε παρακάμψεις. Αλλά εκεί συμβαίνει να γυρίσουμε πίσω από τη διαδρομή που είμαστε. Δηλαδή όταν πηγαίναμε στο Βόλιο. Όταν είχαμε πάει στο Βόλιο πάνω από προφήτη Ηλία Ζουπανίου, δηλαδή στον πεντάλογο της Κοζάνης πάνω. Τα λέτε σαν να είναι η γειτονιά παραδίπλα, η οδό Παναγί Πανάφο. Πριν φτάσουμε στην κορφή πάνω, τη βλέπαμε δηλαδή το ζήτημα, άρχισε να μαζεύονται σύννεφα πάνω, να παρένει ο καιρός. Και ο Μίχλικα. Και πήραμε απόφαση να γυρίσουμε πίσω. Τον προλαβαίνετε τον καιρό, ξέρετε δηλαδή να ανοιχνεύετε τα. Όχι, κοίταξε. Στα μεγάλα υψόμετρα συνήθως ο καιρός κολλάει πολλές φορές πολύ γρήγορα γιατί υπάρχει και μικροκλίμα. Μπορεί δηλαδή να βλέπει διακάρα και ξαφνικά να προσπαθείς να αποφύγεις, αν δεις ας πούμε ότι αρχίζουν να μαζεύονται σύννεφα, αρχίζεις να κατεβαίνεις πιο χαμηλά για να μην πέσουν και αστραπές και ραμνοί. Και αυτό δεν είναι επικίνδυνο πάνω στο βουνό, αστραπές και ραμνοί? Συνήθως όμως πριν πάμε κάποιες διαδρομές, γνωρίζουμε τι καιρό θα κάνει. Αυτό το παρακολουθούμε. Και μας και συνεχεί η προσοχή του καιρού. Πώς θα πάει, ας πούμε. Σας έχει τύχει να χαλάσει άσχημα καιρός από όταν είχαμε πάει από την Ηλίσσα, πηγαίναμε για την Νουτσάλια. Μάλλον δεν ήταν αυτή η διαδρομή. Η διαδρομή ήταν να βγούμε στις πάνω αρένες. Αλλά το αλλάξαμε γιατί το καιρός είχε βαρύνει. Και είπαμε να πάμε προς τα Μουτσάλια που είναι πιο ήπια και δεν έχει μεγάλη ψώμετρο. Δηλαδή δεν ανεβαίναμε στα 200 να πούμε κατέβαια, θα είμαστε γύρω στα 1600-1700 εκεί. Μας είπε στην βροχή στον δρόμο, συνεχίσαμε για ένα διάστημα. 2 ώρες μας ανέμισε. Λέμε θα ανοίξει, δεν άνοιξε. Φοράγαμε αδιάβροχα και δεν σταμάτησε τίποτα. Μην φοβάμαι. Και τελικά εντάξει, ειδοποιήσαμε και ήρθαν από τη πιο αγροτικά και μας πήραν Μαζέψαμε, φαντάσου να μας φτάσαμε στη Λίμνη στα Μουτσάλια. Αλλά δεν γυρίσατε. Είναι η Λίμνη, αλλά δεν γυρίσαμε. Έχω και εγώ μια εμπειρία στον Πούρινο, αλλά ξέμεινα. Έμεινα όλη νύχτα κάπου στο βουνό και ήρθαν και με πήραν το πρωί. Πού, στο Μεσιανό νερό, εκεί. Τώρα δεν ξέρω. Ξέρω τι γινόταν εκεί. Στον Πόρινο πάνω, ναι, το ξέρω το πράγμα. Έχω περπατήσει. Και είχε και αρκούδα. Από το καταφύγιο. Είχε και αρκούδα και πατήματα, είχε και νηστική, ήταν.
Δεν θέλω να Όχι στην Αρκούδη. Ανιστική Αρκούδα. Και πού μένετε, στο καταφύγιο στα Σιάτιστα? Ναι. Εκείνο, σε ένα καταφύγιο ήταν, το οποίο δεν είχε και πολλά μέσα. Όχι, δεν έχει πολλά, ναι, είναι καταφύγιο στα Σιάτιστα. 12 χιλιόμετρα θυμάμαι ήταν ανάβαση και μετά αν τα λέω σωστά. Πείτε μου λίγο το πρόγραμμά σας, πώς λειτουργεί η λέσχη, πού θα σας βρει ο κόσμος, κάθε πότε πάτε εκδρομές, έτσι να έχουμε και ένα κονέ. Ωραία, κατά πρώτον, σαν πρόγραμμα βγάζουμε ανά 3 μήνες βγάζουμε περίπου, δηλαδή Σεπτέμβριο με Δεκέμβρη περίπου, μετά από νέο έτος Μάρτιο και από Μάρτιο μέχρι τον Ιούνιο. Καλοκαίρι σταματάμε γιατί δεν ζούμε στη ζέστη, δεν δείχνει για προσωπικό. Δεν πάτε δηλαδή το καλοκαίρι καμιά φτέρη, τίποτα? Πάμε πριν τις τελευταίες διαδρομές συνήθως που κάνουμε πριν κλείσουν για καλοκαίρι. Αυτές είναι πιο τουριστικές και πιο της παραλίας διαδρομές. Κανονίζετε και με τουρίστες τις διαδρομές που να μην είναι μέλη σας? Όχι. Αυτό είναι άλλο. Μπαίνουμε σε άλλων δουλειές κατά πρώτον. Κατά δεύτερον, είναι άλλες οι ευθύνες εκεί. Κανένας ελβατικός σύλλογος δεν κάνει αυτά. Πρέπει να υπάρχουν μέλη στο σύλλογο. Δηλαδή πρέπει κανονικά οι διαδρομές, ας πούμε, πρέπει να είναι με αυτοί που είναι μέλη μέσα. Γιατί είναι ένας κανονισμός, ας πούμε, αυτός, για να υπάρχει μια ασφάλεια, για να μην ζητήσει, ας πούμε, και ευθύνες ο άλλος από το Διοικητικό Συμβούλιο. Και ταυτόχρονα, επειδή ακριβώς υπάρχουν και περιπτώσεις τραυματισμών, δεν είναι κάτι το οποίο είναι μη συνηθισμένο. Εδώ βλέπετε πνευματική σύλλογη να βγάλει τα λοιπά και τέτοια, τόσο έχει εμάκναμ για να βγάλει μια σειρά κόσμο από διάφορες καταστάσεις. Και επειδή ακριβώς αναφέρουμε, ας πούμε, και τέτοια και στο καταστατικό μας ότι ο καθένας έρχεται με δική του ευθύνη, ας πούμε, στις δραστηριότητες. Αυτό πάντα αναγράφεται στο πρόγραμμα κάθε διαδρομής. Αθλητικό είναι, στο βουνό είσαι, όλα είναι. Σε οποιοδήποτε δηλαδή, ας πούμε, όταν πριν πολλά χρόνια, ας πούμε, ο Αθηνών πήγαιναν στο Μέναλο και έγινε πέσει μια χιονοστιβάδα και πλάκωσε και σκοτωθήκαν 3-4. Ο Θάνος ο Κλαουδάτος, Κεφαλονίτης, δηλαδή από εδώ, που ήταν πρόεδρος του Αθηναϊκού Συλλόγου, παβιόταν χρόνια με δίκες, ας πούμε, που γινόταν, ας πούμε, παρόλο που ήταν μέλη του Συλλόγου, είχαν και μια εμπειρία κτλ. Να πω δηλαδή ότι κανονικά πρέπει να είναι μέλος και να γνωρίζει, ας πούμε, ότι τι πρέπει να κάνει. Έχει κάποιο κόστος η εκδρομή, από πού ξεκινάει? Οι εκδρομές εκτός Κεφαλονιάς πάνε γενικά. Όχι, οι εκδρομές εκτός Κεφαλονιάς θα έχουν κόστος. Εδώ, μέσα στην Κεφαλονιά. Όχι ιδιαίτερα. Αν έχουμε λεωφορείο. Μόνο έχει λεωφορείο, βάζουμε ένα ποσό ίσως για να βγουν τα έξοδα του λεωφορείου. Για να πάτε στην αφετηρία. Αυτοί που γράφονται και τώρα για τα κόστος είναι και η εγγραφή μονάχα και το ετήσια συνδρομή που είναι πολύ συμβολικά ποσά. Και αυτοί σας βρίσκουν κάπου, έχετε κάποια. Εντάξει, στα κοινωνικά δίκτυα είμαστε κατά πρώτον ηλεκτρονικά μας βρίσκουν. Ναι. Και στα κοινωνικά δίκτυα στο Facebook και στο όπου δώσει. Έχετε σελίδα που λέγεται Ορειβατική Λέσχη Κεφαλονιάς, αν δώσει στο Google. Κανονικά, ναι, στο Google. Το βγάζετε όμως και στα site ανακοινώσεις. Πολλές φορές τα βγάζουμε. Είμαστε και στο Facebook και στο Instagram, μας βλέπουν. Αν κάποιος δώσει δηλαδή στο search engine του Google Ορειβατική Λέσχη Κεφαλονιάς ή ο Κεφαλονιά Ορειβασία, μας βρίσκει πάντα. Μάλιστα. Μας έχουν βρει δηλαδή από άλλους συλλόγους. Ωραία, ευχόμαστε λοιπόν μια καλή χειμερινή σεζόν. Πλούσια εμπειριών και εκδρομών, να σας βοηθήσει και ο καιρός. Χωρίς ευτράπελα και με πολύ κόσμο, γιατί είναι κάτι το οποίο προάγει και το νησί μας ολοχρονικά. Είναι βασικό. Πρόσφατα τον Ιούνιο κατέβηκε ο Έος Κοζάνης και κάναμε μια διαδρομή. Από το περιβαλλοντολογικό ανάποδα και κατεβήκαμε στους Ατσουπάτες, όχι ανεβαίνοντας όλη τη διαδρομή, είναι και αυτή που σας είπα τη δύσκολη διαδρομή, την κάναμε από το περιβαλλοντολογικό και κάναμε διάσκηση του Ένου και κατεβήκαμε κάτω στους Ατσουπάτες μαζί με τον Έος Κοζάνης. Γενικά πάντως όλα αυτά τα τελευταία χρόνια επισκέπτονται την Κεφαλονιά πάρα πολύ σύλλογοι Ορειβατικοί και μας βρίσκουν και κάνουν διαδρομές. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι προάγεται και τον τουρισμό. Δηλαδή υπάρχει κόσμος που θέλει να συμμετέχει σε τέτοιου είδους δραστηριότητες και που επιλέγει προορισμούς για να κάνει εναλλακτικά πράγματα. Μακάρι βέβαια και σαν Δήμος Αργοστολή κάποια στιγμή να δούμε και μονοπάτια χαραγμένα. Δηλαδή καλά θα λέμε όλα αυτά, αλλά τι έχουμε εδώ. Ναι, σωστό και αυτό. Τη Σάμι του Ρέτσου καταφέραν να φτιάξαν και 3 μονοπάτια.
Έχουν φτιάξει τη Σάμι, έχουν φτιάξει και στην Ιθάκη, έχουν φτιάξει και στο Φυσκάδο, έχουν φτιάξει και στο Πόρο. Ναι, πρόσεξε, είναι και το μονοπάτι του Πόρου και αυτά είχαν χαρτογραφηθεί με σημεία. Απλά δεν συντηρήθηκαν ποτέ. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Ακριβώς. Στον ένα είχαν πριν κάμποσα χρόνια, είχαν χαράξει μονοπάτια. Τα αφήσανε όμως εδώ και χρόνια. Είχε γίνει ολόκληρη μελέτη και είχε βοηθήσει πολύ και ο Γιώργος Ποταμιάνος. Και αυτά, εντάξει, θέλει και μία διάδραση. Θα βοηθήσετε εσείς τη νέα, όποια είναι τέλος πάντων εδώ που γίνεται χαμός, όλοι κάνουν παντού συγκεντρώσεις. Και θα τους βοηθήσετε για να προάγουν επί της ουσίας το τουριστικό προϊόν του νησιού μας και την ευζοία των κατοίκων, γιατί υπάρχουμε και εμείς. Που ζούμε εδώ και εμείς και θέλουμε κάτι να γίνεται στο νησί. Να μας τυλίγει κάτι εμείς, ο Δήμος Αυγοστολίου βέβαια, και τον ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό και τον Δήμο και το Δημοτικό Συμβούλιο, μας έχει παραχωρήσει ένα χώρο στο Κάστρο, στον παλιό ραδιοφωνικό σταθμό Λιβαθούς. Το παλιό ράδιο Λιβαθούς, το χώρο μας τον παραχώρησε ο Δήμος Αυγοστολίου και κάτσαμε τον φτιάξαμε, βάλαμε τα μπέλα κανονικά της λέσχης και πλέον είναι σαν χώρος μας της Ρεβατικής Λέσχης Κεφαλονιάς. Ένα μεγάλο ευχαριστώ γι' αυτό στον Δήμο Αυγοστολίου. Ωραία, αλλά θέλουμε κι άλλο. Δεν είναι. Ζητάμε περισσότερα. Θα τα έχετε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας. Καλό βράδυ. Θα ανεβάσουμε τα βιντεάκια και θα σας τα